Όλοι ένα hype. Όλοι ένα hype στο Βαφέα. Το πιστεύω, guys, το πιστεύω. Και yo guys, είμαι και σήμερα όπως είδατε και από τον τίτλο και από τα πρώτα δευτερόλεπτα του βίντεο σας έχω ένα από τα πιο τρελά, αν όχι το πιο τρελό βίντεο που ανέβηκε ποτέ σε αυτό το κανάλι. Όπως θα καταλάβατε είναι ένα gameplay όπου κουβάλισα την God Von K στο Fortnite. Πραγματικά ήταν απίστευτο, δεν θα πιστεύετε τι συνέβη και ας πούμε μέσα στο game. Μείνετε μέχρι το τέλος, πραγματικά σας το λέω. Προσπάθησα και πολύ στο editing, ειδικά σε αυτό το βίντεο. Γι' αυτό γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα σας άρεσε και τι μπορώ να βελτιώσω, γιατί πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης. Και να αναφέρω σε αυτό το σημείο πως το βίντεο γυρίστηκε τον Απρίλιο, δηλαδή Season 2 Chapter 2, γι' αυτό οφείλεται οι αλλαγές στο map και στα όπλα και ξέρω εγώ, επειδή είναι από τότε, απλά τώρα βρήκα το live για να κόψω τις φάσεις και να κάνω το βίντεο. Το λέω αυτό απλά για να μην με ρωτάτε κάτω στα σχόλια. Τέλος πάντων, σε αυτό το σημείο να αναφέρω να κάνετε όλοι ένα like, να φτάσουμε τα 50. Δεν ζήτησα ποτέ ξανά κάτι τόσο μεγάλο, αλλά πιστεύω πως αυτό το βίντεο τα αξίζει. Να κάνετε ένα share να το δούνε και οι φίλοι σας, να κάνετε ένα subscribe να φτάσουμε 1500 και ας πέσει το βίντεο. Ο Steve Βαφέας. Yeah, boy! Let's go! Μην ξεχνάτε, εμένα δεν μπορείτε να με ακούτε από το μικρόφωνο. Θα σε κάνω mute. Απλά γιατί ακούω το παιχνίδι του. Πάμε frenzy. Άτε, πάτε για victory! Είσαι ό,τι καλύτερο! Είδατε ότι έβαλα την κάσα, ναι. Υπάρχει άλλος τρόπος να παίξω με όλους εσάς. Σε ευχαριστώ! Όψ. Δεν είναι κακό αν ψάξω να βρω για το challenge μου πράγματα. Άντε πώς θα μείνεις. Thanks, man! Εγώ κοσμάρα μου. Ούτε πως έχουμε κάποιον να χτυπήσουμε εδώ. Thanks, man! Thanks, man! Με σκότωσε ο David! Το έχεις κάτι. Ο Βαφέας το έχει. He's the carrier. Μου ρε, και την κάρτα μου. Yeah, man. You are the real deal, boys. Μάνα μου ρε, πάει απευθείας να με κάνει την boot. Καταλαβαίνεις ότι είστε pro players από τον τρόπο που χειρίζεστε το... Let's go, man! You're the real deal, man! Thanks, man! Thanks, man! Thanks, man! Ψάχνω
να βρω 2 τελευταία ammo boxes τουλάχιστον. Σε ευχαριστώ! Πάμε στους άλλους που πολεμούν. Πού πάει ο teammate? Vamos. Vamos. Σκοτώσαμε έναν, μπράβο. Let's go to the next one. Όχι τον παίχτη μου. Μπράβο ρε. Ο Γιώργος που είναι αυτή τη στιγμή κάνει edit ένα βίντεο. Δώσε του shield. Man. I gave him man. Είμαστε καλά. Α, πήγε κάτω. Vamos a la playa. Ποιος μας παίζει? Περίμενα ένα λεπτάκι. Bruh, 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 bruh. Λέτε να πάμε για... πώς το λένε? Για win. Α, είμαι μακριά από το μικρόφωνο, ναι. Wow. They go, sing, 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 sing. Way. Η άλλη είναι εκεί πάνω. Λες και θα κάνω κάτι. Α, κομμαλίο!
προσπαθεί να με σκοτώσει. Thanks, man. Μίξιο, Αθανάσιος, ευχαριστώ πάρα πολύ για το donation. Γεια σου Κάτια, γεια σου και σένα. Μίξιε. Αμέλεια μπρεβάντα. Λείπουμε το συμπαίχτη μου. Άντε να δούμε αν το έχει ο It's me, Βαφέας. Βαφέας. Έλα, το έχεις. You got this. You got this. Όλοι ένα hype. Όλοι ένα hype στο Βαφέα. Όλοι τα χέρια ψηλά. Positive vibes. Θα πάρει την νίκη. Τι έβαλε? Και campfire. Πώς έκαμε heal up? Όλοι τα χέρια ψηλά για τον Βαφέα. Το έχεις, Βαφέα. Let's go! Καταλαβαίνεις τη διαφορά του PC player με το PlayStation. Come on, man! You got this! Come on, man! Μετά από αυτό θα κάνω 30 δευτερόλεπτα break. Βασικά, άντε θα μείνω εδώ. Χέρια ψηλά. Come on, man, you got this. Τον έχω αφήσει solo μέσα σε duos. Μπερδεύτηκε.
Πήγε να πιάει κάτι και καταλάβησε ποιος είναι τον αυτοκίνητο στο πάτο. Πας στο ούλον κάτω. Πας στο κτίριο κάτω. Το πιστεύω, guys, το πιστεύω! Oh my god! Έλα, ξεκινάμε το άλλο με νίκη. Oh my god! Ρε! Πώς είχε ψάρια ο άλλος. Μπράβο ρε Βαφέα. Όλοι ένα GG στο chat για το Βαφέα. Έπαιξε πάρα πολλά καλά. Oh my god. GG's. GG's man. Oh my god. Πόσο άλλος τα κατάφερε όμως. Είχε ψαράκια ίσως. Ίσως πήρε τα ψάρια του άλλου. GG's man. GG's. Μπράβο σου. Μπράβο man. Ciao. Και λοιπόν μαγκές, με αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε και να το απολαύσατε. Όπως καταλάβατε και σας είπα και στην αρχή του βίντεο, προσπαθώ γενικά να βελτιώνομαι όσο πάει ο καιρός σιγά σιγά, ειδικά στο editing, γι' αυτό ελπίζω να σας αρέσει έτσι και θα προσπαθήσω να τα κάνω ακόμη καλύτερα στο μέλλον. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θα μπορούσα να βελτιώσω, γιατί πάντα υπάρχει περιθώριο βελτιώσης, και τι άλλο θα θέλατε να δείτε στο edit. Γράψτε μου επίσης κάτω στα σχόλια τι ίσως άλλη ιδέα για βίντεο μπορώ να κάνω. Γράψτε μου αν θέλετε να ξανακάνω κάποιο τέτοιου είδους βίντεο, έτσι φάση με YouTuber και ξέρω εγώ. Λοιπόν, κοιτάξτε κάτι διαφορετικό που θα κάνουμε για αυτό το βίντεο για σας. Λοιπόν, όσοι μου γράψετε κάτω στα σχόλια δίπλα από το comment σας hashtag συμμετέχω, θα μπείτε σε ένα διαγωνισμό που στο επόμενο liveάκι θα πάρετε promote. Οπότε όσοι μου γράψετε στα σχόλια δίπλα από το σχόλιο σας hashtag συμμετέχω, θα μπείτε στο διαγωνισμό. Για να μπείτε στο διαγωνισμό πρέπει επίσης να έχετε κάνει like, subscribe και share. Έτσι κι αλλιώς δωρεάν είναι, τουλάχιστον να πάρω κάτι κι εγώ για το promote. Πάνω κατά αυτά, μαγκές μου, ελπίζω να σας άρεσε και έτσι θα κάνουμε και κάτι διαφορετικό για εσάς. Γράψτε μου ίσως κάτω στα σχόλια τι θα μπορούσα να βελτιώσω και τι άλλο θα θέλατε να δείτε από μένα, ιδέες για βίντεο, γιατί πραγματικά θέλω. Για όσους με ρωτάτε, το Q&A έρχεται πολύ σύντομα, απλά θέλω το PC μου για να το κάνω edit και ξέρω εγώ, και να γυρίσω ένα κλιπάκι για να το βάλω από πίσω, για να μην βάλω απλά μια φωτογραφία. Γι' αυτό καθυστερεί, απλά να ξέρετε. Όσοι δεν γράψατε ερωτήσεις, πηγαίνετε, γράψτε τώρα πριν τελειώσει το Q&A. Γράψτε κάτω στα σχόλια, όπως είπα, το comment σας και δίπλα hashtag συμμετέχω. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι, γιατί πλησιάζουμε max στους 1500. Πραγματικά πρέπει να πάμε 1500. Ένα like στο βίντεο να φτάσουμε τα 50 likes, όπως είπα στην αρχή, και ένα share να το δουν και οι φίλοι σας. Οπότε μάγκες μου, αυτό ήταν το βίντεο.
Ελπίζω να σας άρεσε. Like, comment, share, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Και μέχρι την επόμενη φορά που θα ζω, έχετε γεια και peace out.